Τη σημαντικότητα της λήψης πρωτεΐνης στη διατροφή μας όλοι λίγο πολύ τη γνωρίζετε. Όμως, ποιο είδος πρωτεΐνης υπερέχει, οι φυτικές ή οι ζωικές? Πάμε να δούμε τι ισχύει. Για να κατανοήσουμε τα υπέρ και τα κατά κάθε κατηγορίας, θα πρέπει να γνωρίσουμε τις διαφορές τους. Να πω αρχικά ότι οι πρωτεΐνες συντίθεται από αμινοξέα. Υπάρχουν στη φύση 20 αμινοξέα, εκ των οποίων τα 9 θεωρούνται απαραίτητα. Με την έννοια ότι το σώμα δεν μπορεί να τα παράξει από μόνο του, αλλά πρέπει υποχρεωτικά να τα προσλάβει από την τροφή του. Οι ζωικές πρωτεΐνες λοιπόν, δηλαδή κρέας, ψάρι, αυγό, γαλακτοκομικά, περιέχουν και τα 9 απαραίτητα αμινοξέα, οπότε θεωρούνται πλήρεις ή αλλιώς με υψηλή βιολογική αξία. Από την άλλη, και οι φυτικές πρωτεΐνες, δηλαδή όσπρια, ξηρικά, πικ, προϊόντα σόγιας, μπορούν να γίνουν πλήρεις, αρκεί να συνδυάσουν σε ένα γεύμα περισσότερα από ένα από αυτά τα τρόφιμα. Για παράδειγμα, να φάμε φακές με ρύζι, να φάμε φυστικό βούτυρο πάνω στο ψωμί ολικής άλεσης ή να φάμε χούμους μέσα σε μια τορτίγια. Επίσης, τα τρόφιμα με ζωική πρωτεΐνη υπερέχουν σε κάποια θρεπτικά συστατικά. Για παράδειγμα, το κόκκινο κρέας περιέχει αιμικό σίδηρο, ο οποίος απορροφάται πολύ περισσότερο σε σχέση με το σίδηρο από τις φακές. Το ίδιο ισχύει και για το ασβέστιο, όπως και για τη βιταμίνη B12, όπου τα ζωικά τρόφιμα αποτελούν καλύτερες πηγές σε σχέση με τα φυτικά τρόφιμα. Απ' την άλλη, βέβαια, οι φυτικές πρωτεΐνες εμπεριέχουν φυτικές ίνες και διάφορα άλλα φυτοχημικά συστατικά, τα οποία συμβάλλουν πολύ στην πρόληψη παθήσεων όπως είναι η υπαξαρκία, τα καρδιαγγειακά νοσήματα, ο καρκίνος και ο διαβήτης. Ακόμη, σύμφωνα με μια πρόσφατη μετανάλυση, οι ζωικές πρωτεΐνες υπερτερούν στη δημιουργία μυϊκής μάζας σε σχέση με τις φυτικές πρωτεΐνες, ειδικότερα σε νεαρούς άνδρες. Συμπερασματικά, όλα τα είδη πρωτεϊνών, τόσο οι φυτικές όσο και οι ζωικές, είναι σημαντικές και πρέπει να υπάρχουν στη διατροφή μας σε σωστές αναλογίες ώστε να καλύπτουμε τις ανάγκες μας. Είμαι η Κατερίνα Λιβεροπούλου, διαιτολόγος διατροφολόγος από την ομάδα της FMH.